Πάσα για τον Ονουάτσι. Κάνει κίνηση ο Κοσόφσκι. Πολύ καλή παλιά. Μεγάλη ευκαιρία και γκολ. Εξαιρετικό γκολ σε δημιουργία αλλά και σε τέλειωμα από τον Πολωνό. Κοιτάξτε εδώ. Έπαιξαν γρήγορα οι παίκτες του ΑΠΟΕΛ. Ο Ονουάτσι θα βρει σωστά στον κενό χώρο. Ανάμεσα από τρεις φεύγει ο Κοσόφσκι. Κοσόφσκι. Καλή κίνηση από τον Κοσόφσκι που συνεχίζει. Εξαιρετική πάσα για τον Ονουάτσι. Μεγάλη ευκαιρία και τον γκολ από τον Ζεβλάκοφ. Αφού ο Ονουάτσι δεν μπόρεσε να νικήσει τον Μούχα, ο Ζεβλάκοφ που ακολουθούσε πετυχαίνει με κεφαλιά το τρίτο γκολ για την ομάδα του ΑΠΟΕΛ. Ξανά η φάση από την εξαιρετική προσπάθεια του Κοσόφσκι. Την πάσα ξεκάθαρη ευκαιρία στον Ονουάτσι. Εδώ ξανά ο Κοσόφσκι, είπαμε και νωρίτερα όταν σκόραρε ότι συνήθως ετοιμάζει γκολ για τους υπόλοιπους. Πίντο που κέρδισε από τον Ανδρέου. Ξανά το ΑΠΟΕΛ πάει για καλή φάση στην περιοχή. Πάσα τον Ονουάτσι. Κοσόφσκι πέρασε και πετυχαίνει γκολ. Άλλο ένα πανέμορφο γκολ από τον Πολωνό. Άλλη μια πολύ καλή προσπάθεια από τον Πολωνό, ο οποίος κάνει τα δέρματα της ομάδας του 4 και τα δικά του 2 στο σημερινό παιχνίδι αλλά και στο φετινό πρωτάθλημα. Ξανά η φάση. Με την παλιά του Ονουάτσι κατεβάζει εδώ ο Κοσόφσκι. Με το κατέβασμα απέφυγε αρχικά τον αντίπαλο, ο οποίος τον πιέζει στη συνέχεια τον Ντεσόουζα, αλλά προλαβαίνει